σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μοσχαράκι με λευκή σάλτσα. Έτσι μπορείτε να το συνδέσετε με πατάτες, με πουρέ, με ζυμαρικά, με ρύζι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Γράφτε μου ένα σχόλιο από ποια περιοχή με βλέπετε ή αν σας άρεσε η συνταγή μου. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Έχω ένα κομμάτι κρέας, έτσι, έχω επιλέξει, μπορείτε μάλλον να επιλέξετε χτένι, σπαλομίτα ή ποντίκι. Βέβαια το ποντίκι δεν θα μπορέσετε να το κόψετε στις φέτες γιατί έχει μέσα το ζελέ. Εντάξει, το πρώτο πράγμα λοιπόν που θα κάνουμε είναι να στεγνώσουμε το μοσχάρι. Σε μία κατσαρόλα θα βάλουμε ελαιόλαδο, να καλύψουμε τον πάτο της κατσαρόλας, έτσι, για να μπορέσουμε να θωρακίσουμε το μοσχάρι. Θα βάλουμε το μοσχάρι μέσα και ανάβουμε τη φωτιά. Θωρακίζουμε καλά το μοσχάρι χωρίς όμως να το τρεπήσουμε, έτσι. Θα το θωρακίσετε μέχρι να πάρει ένα ωραίο καφέ χρώμα. Εφόσον το θωρακίσαμε καλά, το αφαιρούμε από τη φωτιά . Θα βάλουμε 4-5 κρεμμύδια κομμένα σε φέτες, γιατί μετά θα το περάσουμε από σίτα. Έτσι, το κρεμμύδι είναι αυτό που θα δώσει το χρώμα, το όμορφο στο κρέας μας. Το κρέας μας πρέπει να είναι έτσι, βλέπετε. 1,5 κιλό. Σοτάρουμε τα κρεμμύδια πάρα πολύ καλά. Θα βάλουμε μία κουταλιά του γλυκού ζάχαρη για να καραμελώσουν και για να βοηθήσουν το κρέας να βράσει. 5 λεπτά μετά ρίχνουμε 2 σκελίδες σκόρδο. Μην το παρακάνετε με το σκόρδο, έτσι, γιατί δεν θέλουμε να μυρίζει, απλά το βάζουμε για την νοστιμιά. Οπότε έχουμε 5 κρεμμύδια κομμένα σε φέτες, 100 γραμμάρια ελαιόλαδο, 1,5 κιλό χτένι, σπαλομίτα ή ποντίκι. Εφόσον έχουν μαραθεί καλά, θα βάλουμε το κρέας και ό,τι ζουμάκι έχει. Θα προσθέσουμε καπνιστή πάπρικα, έτσι μία κουταλιά της σούπας, θα βάλουμε πιπέρι, μισό λίτρο νερό, και θα χαμηλώσουμε τη φωτιά μας και θα το αφήσουμε να βράσει για 2 ώρες. Κάθε 20 λεπτά, 25 λεπτά θα μου κάνετε ένα γύρισμα. 1 ώρα μετά, κοιτάξτε πως έχει μαζέψει το κρέας, έτσι.
Συνεχίζουμε το βράσιμο. Έτσι, εγώ το έχω κάνει ήδη 2 γυρίσματα και τώρα θα βάλουμε αλάτι. Το αλάτι το βάλαμε τώρα γιατί εάν το βάζαμε από την αρχή θα έσφυγε πολύ το κρέας, εντάξει, και δεν θα μπορούσε να βράσει. Η ζάχαρη που βάλαμε σε συνδυασμό που αργήσαμε να βάλουμε το αλάτι θα το βοηθήσει να βράσει ωραία και σωστά. Εάν χρειαστείτε να βάλετε νερό, μην το λυπηθείτε, βάλτε νεράκι να σας βράσει το κρέας. Αυτό μας ενδιαφέρει, να είναι βρασμένο καλά το κρέας. 2 ώρες βράσιμο, κάθε 20 λεπτά ένα γύρισμα, έτσι, και όλα θα είναι ok. 2 ώρες μετά κλείνουμε τη φωτιά μας. Θα βγάλουμε το κρέας μας. Θα το αφήσετε να κρυώσει καλά, έτσι, για να μπορέσουμε να το κόψουμε. Μέχρι να το κόψουμε θα πολτοποιήσουμε το κρεμμύδι. Εάν δεν έχετε ραβδομπλέντερ μπορείτε να το περάσετε από σίτα, εντάξει. Θα ξαναβάλουμε πάλι στη φωτιά. Θέλουμε να πάρει μία βράση και μέχρι να βράσει σε ένα μπολ θα βάλετε ένα ποτηράκι του κρασιού νερό παγωμένο. Θα βάλουμε μία κουταλιά της σούπας νησεστέ. Θα ανακατέψουμε καλά. Μην μου ρίξετε το νησεστέ σε καυτό, δεν πρόκειται να σας βγει ποτέ, έτσι. Θα σας γίνει όλος βόλος. Και εφόσον έχει λιώσει, θα το ρίξουμε μέσα στο φαγητό μας και θα ανακατέψουμε. Ανακατεύουμε καλά, έτσι, θέλουμε να πήξει λίγο η σάλτσα. Και προαιρετικά, αν θέλετε, μπορείτε να βάλετε και λίγο λεμονάκι. Έτσι, μισό λεμόνι, μην το παρακάνετε. Τώρα, για τα μπαχαρικά, επειδή ξέρω θα μου πείτε πολύ ότι ξέρεις, εγώ βάζω μπαχαρικά, βάζω κάρι, βάζω μπαχάρι, βάζω κανέλα, βάζω δάφνη. Όταν έχεις ένα πολύ καλό κρέας, μια πολύ καλή πρώτη ύλη, δεν χρειάζεται τα μπαχαρικά εκτός αν σας αρέσουν. Έτσι, εννοείται ότι αν σας αρέσουν μπορείτε να τα βάλετε. Κοιτάξτε μια ωραία σάλτσα δεμένη που έχει βγει. Βλέπετε? Κλείνουμε τη φωτιά μας και το αφήνουμε για να κόψουμε το κρέας. Λοιπόν, έχει κρυώσει λιγάκι το μοσχάρι μας και πάμε να το κόψουμε σε φέτες. Κοιτάξτε πόσο ωραία έχει ψηθεί. Μπορείτε να το σερβίρετε με μακαρόνια, με πατάτες τηγανιτές, με ζυμαρικά. Εντάξει. Στην αρχή του βίντεο θα το δείτε και σερβιρισμένο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.